Λοιπόν, πάμε τώρα στο Βασίλη το Χούντα, να δούμε σε ένα πιο σύγχρονο ταξί από αυτό του Μίμη Φωτόπουλου τι συμβαίνει. Έτσι ακριβώς. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Φαίνεται πως η νέα απειλή των επαγγελματιών αυτοκινητιστών ταξί δεν απειλεί, καθώς μόλις εχθές έκανε την πρεμιέρα της και δεν είναι άλλη από την ιδιωτική εταιρεία Uber, που επί της ουσίας αυτό που θέλει να κάνει είναι να αντικαταστήσει τους επαγγελματίες οδηγούς με ιδιώτες γιοταχή αυτοκινήτων. Εμείς βρεθήκαμε στις πιάτσες των ταξί, μιλήσαμε με τους οδηγούς, μας είπαν για τα 14 ώρα εργασίας που καταβάλουν προκειμένου να εξασφαλίσουν μόλις 20 ευρώ, με ότι με τα βία συντηρούν τα αυτοκίνητά τους και έχουν αφήσει επιμακρών απλήρωτα τα ταμεία τους. Αυτή η Uber, πώς λέμε έτσι, ναι. Είναι πράγματι σε δύσκολη θέση οι ταξιτσίδες, γιατί η Uber τι γίνεται, με ένα δίκτυο ιδιωτών που δεν έχουν και αυτοί να πληρώσουν, όπως ακούσαν τώρα, μέσω της τεχνολογίας, ειδοποιούς, και λες, ξέρετε, βρίσκομαι στο Παναθηναϊκό στάδιο και θέλω να πάω στο Ολυμπιακό στάδιο. Μάλιστα 10 ευρώ. Κλείνεις, φεύγεις, πάει, τελείωσε. Κατά 20% φτηνότερα από τις υπάρχουσες πούλσες. Είναι τεράστια. Είναι ζημιά για τα ταξί. Είναι ζημιά για τα ταξί, Βασίλη. Είναι ζημιά για τα ταξί. Δεν ξέρω βέβαια τι θα συμβεί. Περιμένω να ακούσω τον πρόεδρο και τον ταξιτζίδα. Αλλά είναι κάτι το οποίο προμηνεί μάχες της ασφαλείας.